Je m'appelle Dimitris Pikraniottis et je suis un poète et médecin grec. -1. Τράβηξα τη γη για να σκεπαστούμε, μήπως φορέσουμε απόψε, αφοπλιστικά και ανέμακτα, τις λέξεις που χθες φτύναμε σαν κουκούτσια. Μα μην μου απαντήσεις βιαστικά. Περίμενε τη σειρά σου στην ουρά. Περιμένω απαντήσεις από σένα και από μένα, ξανά και ξανά, ως το χθες, ως το σίγουρο και απροσδόκητο -1 του ασανσέρ, υπόγειο, αορίστος και ντόκος με θυμό. Ποια λογική νοικιάστηκε από τη φαντασία μου απόψε? Μα δεν θέλω η λάσπη να ζυμώσει τα κορμιά μας, γεμίζοντας με -1 αύριο ρίζες λωτών και μύθων.